Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι πάλι για τον άλλον. Για τον άλλον. Ο άλλος και οι άλλοι του ανθρώπου είναι ένα κομμάτι της ύπαρξής μας, το οποίο πρέπει να το γιατρέψουμε. Γι' αυτό στο βιβλίο εγώ δεν το λέω σαν εχθρό του ανθρώπου, αλλά σαν ένα κομμάτι που χρειάζεται να θεραπευτεί, σαν ένα κομμάτι που χρειάζεται να γιατρευτεί, σαν ένα κομμάτι που από μέσα σου φωνάζει θέλω να γίνω καλά. Ναι. Αυτό πρέπει να καταλάβει ο κόσμος. Γι' αυτό κατηγορώ και λέω σε κόσμο, πολλοί όσοι ακούν, οι πνευματικοί άνθρωποι να μην στρέφουν τους ανθρώπους εναντίον του αρνητικού εαυτού τους, εναντίον σαν εχθροί. Δεν είμαστε εχθροί του αρνητικού μας εαυτού, δεν είμαστε όμως και υπερέτες του, απλά να τον δούνε, να τον κατανοήσουν, να τον γιατρέψουν. Δεν πρέπει ο άνθρωπος να είναι εχθρός του εαυτού του. Να τον αγαπήσουμε. Να τον αγαπήσουν με σκοπό να θεραπευτεί αυτό το κομμάτι. Ότι και με αυτό και μπορούν να σκεφτούν ότι όταν τον αγαπάνε, πως τους βοηθάει και τους βοήθησε να δουν άλλα κομμάτια. Η ίδια η ύπαρξη του ανθρώπου θέλει να γιατρευτεί. Ναι. Το ξέρει ότι είναι άρρωστη. Αλλά κάποιος το οριοθέτησε, κάτι το έβαλε και κάτι το έμαθε να λειτουργεί έτσι. Συνήθισε να λειτουργεί έτσι. Ναι. Συνήθισε να λειτουργεί έτσι. Λοιπόν, ο άλλος που είναι το πνεύμα της αντιλογίας, σκοπός του και συμφέρον του είναι να μην αφήσει τον άνθρωπο να βρει το πνευματικό του δρόμο, έτσι ώστε να το δημιουργήσει άσχημη οντολογική ποιότητα. Ερώτηση. Για ποιο σκοπό δεν αφήνει τον άνθρωπο να ακολουθήσει το θεϊκό λόγο, ποιο είναι το συμφέρον του και ποιες κατώτερες δυνάμεις είναι εκείνες που ωφελούνται? Μας απαντήσατε μερικά πράγματα. Ναι, και στο βιβλίο τα απαντάω αυτά. Απαντάω ότι ο ίδιος ο άλλος είναι ο ίδιος ο διάβολος. Πολλοί άνθρωποι λένε δεν υπάρχει ο διάβολος. Αν το πάρουμε έτσι και πούμε ότι μόνο το κακό σταματάει μόνο στην ανθρώπινη διάσταση και είναι θέμα ανθρώπου αν θα είναι υπηρέτης του καλού και υπηρέτης του κακού. Αυτό είναι στην ελευθερία του ανθρώπου. Αλλά εδώ έχουμε και πόλεμο πνευματικό. Δηλαδή υπάρχουν οι αόρατες και άσαρκες δυνάμεις που μάχονται τον άνθρωπο στο πνευματικό του επίπεδο. Και ορατά είναι δύσκολο να το δούμε. Αλλά εσωτερικά και οντολογικά κάθε μέρα το διαπιστώνουμε. Εάν υποθέσουμε λοιπόν ότι ο άλλος σταμάταγε στην ανθρώπινη φύση, τότε θα ερχόμαστε πάλι σε εκείνο που είπαμε προηγουμένως, ότι όταν ο Χριστός θυσιάστηκε και είπε θυσιάζομαι και για να ελευθερωθεί ο άνθρωπος από το διάβολο, τότε είχε πέσει σε λάθος. Ενώ δεν είναι έτσι. Θυσιάστηκε και πέρασε όλο αυτό το μυστήριο των παθών. Ήταν απαραίτητη διδασκαλία για να διαπιστώσει ο άνθρωπος ότι όσο πόλεμο κι αν έχεις από τον ορατό και από τον αόρατο κόσμο, πρέπει εσύ να διατηρήσεις την θεότητά σου. Πρέπει να διατηρήσεις το δρόμο, δηλαδή τον πνευματικό εαυτό σου. Πρέπει να διατηρήσεις τον άνθρωπο τον ακέραιο. Να γίνεσαι οντότητα ευχάριστη της ζωής. Έτσι λοιπόν ο άλλος είπαμε ότι είναι ο ίδιος ο διάβολος που από το αόρατο πεδίο χρησιμοποιεί, συνηγορεί, λειτουργεί μέσα στις ανθρώπινες δυνάμεις και ρίχνει τον άνθρωπο στον μικρό άνθρωπο. Αυτό είναι και το μεγάλο θαύμα του βιβλίου. Στο βιβλίο υπάρχει μία πρωτόγνωρη γνώση, παγκόσμια. Δεν έχει γραφτεί παγκόσμια πουθενά. Ποια είναι αυτή? Όλοι οι άνθρωποι μιλάνε για τα πάθη και μιλάνε για το διάβολο που χρησιμοποιεί τα πάθη του ανθρώπου και τον κάνει απάνθρωπο, πιο απάνθρωπο. Στο βιβλίο λοιπόν όταν αναπτύσσω το κεφάλαιο το πνεύμα της αντιλογίας, δεν λέω για τα πάθη, αλλά τι λέω? Λέω ποιες είναι οι εντολές της ψυχής και πώς διαστρέφονται. Αυτό είναι το θαύμα. Και η πρώτη εντολή λέει επιβίωση. Ωραία. Αν τη χρησιμοποιήσεις στη φυσική τάξη θα ζήσεις έτσι. Αν πέσεις στο παραφύσι στα πάθη θα ζεις έτσι. Και αν μεταφερθείς στην πνευματική διάσταση θα ζήσεις έτσι. Μαθαίνεις την πνευματική εντολή ώστε να μην μπορεί ούτε ο διάβολος ούτε ο άλλος, δηλαδή η ανθρώπινη αδυναμία σου, να σε φτάσει στον τραυματισμένο άνθρωπο. Είναι και πολύ σημαντικό αυτό. Είναι σημαντικό και γι' αυτό έχω αφιερώσει το κεφάλαιο στο πνεύμα της αντιλογίας, που είναι μετά τον άλλον, μετά τους φόβους
πάει κλιμακωτά, ώστε φεύγεις από την ανθρώπινη διάσταση και μπαίνεις στην πνευματική διάσταση που αντιμάχεται τον άνθρωπο. Όταν έχουμε πνευματικό πόλεμο, και εσωτερικό και εξωτερικό, και ο άνθρωπος γνωρίζει την ιεραρχία που έχουν οι πνευματικές του δυνάμεις της ψυχής, δεν πέφτει. Ούτε θύμα του άλλου του, ούτε θύμα του διαβόλου. Και δεν αναγκάζεται να γίνει πνευματικός, άμα θέλει. Ναι. Αυτό είναι το θαύμα. Δεν τον κάνουμε ντε και καλά Άγιο. Όχι. Μπορεί να ζήσει φυσικά και να απολαύσει τη ζωή του. Είναι δικαίωμά του. Αλλά θα είναι ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος. Είναι αυτό που λέμε, έχει το ελευθέριο της βούλησης. Επιβάλλεται.